Καλημέρα σας. Χαίρετε. Είμαστε ξανά μαζί και χαιρόμαστε που χαίρεστε κι εσείς καθώς μοιράζεστε τις καλημέρες σας, γιατί αυτό δείχνει, ενώ δεν έχουμε συναντηθεί από κοντά, ότι οι καρδιές και οι νόες συναντώνται. Και όταν το βιώνουμε, έστω και έτσι συμβολικά, μέσα από την ηλεκτρονική επικοινωνία, μας θυμίζει αυτό που αληθινά είμαστε, ενωμένοι. Και επειδή είμαστε ενωμένοι, είμαστε ενωμένοι στο Θεό βασικά. Γι' αυτό καλωσορίσατε στο μάθημα 145. Ξεκινάει με τη βασική σκέψη. Ο νους μου κρατά μόνον ό,τι σκέπτομαι με το Θεό. Και συνεχίσει με τις δύο σκέψεις, τα δύο μαθήματα. Πέρα από αυτόν τον κόσμο υπάρχει ένας άλλος κόσμος που θέλω, από το μάθημα 129. Και είναι αδύνατο να βλέπω δύο κόσμους. Ταυτόχρονα εννοεί, από το μάθημα 130. Ας δούμε λοιπόν. Ας πάμε πιο κοντά στο πρώτο από τα δύο αυτά. Πέρα από αυτόν τον κόσμο υπάρχει ένας άλλος θέλω. Υπάρχει ένας άλλος κόσμος όπου η απώλεια είναι αδύνατη, όπου η αγάπη διαρκεί για πάντα, το μίσος δεν υπάρχει και η εκδίκηση δεν έχει νόημα. Είναι απώλεια να βρεις όλα τα πράγματα που πραγματικά θέλεις και να γνωρίσεις ότι δεν έχουν τέλος και ότι θα παραμείνουν για πάντα ακριβώς όπως τα θέλεις. Αυτή η τοποθέτηση του μαθήματος αυτού είναι μια απάντηση στην πιθανή κατάθλιψη που θα ερχόταν από το προηγούμενο μάθημα που έλεγε αυτός ο κόσμος δεν έχει τίποτα που να θέλω. Αλλά αυτό έρχεται να συμπληρώσει, δεν έχει δηλαδή τίποτα που να είναι αιώνιο, που να διαρκεί για πάντα, από όπου να απουσιάζει τελείως η εκδικητικότητα, η αγωνία, η επίθεση, το μίσος, ο θάνατος. Άρα όλα αυτά δεν τα θέλω. Θέλω έναν άλλο κόσμο, άραγε υπάρχει. Ναι, μας απαντούν τα μαθήματα θαυμάτων. Για να τον βρεις όμως, χρειάζεται να κάνεις χώρο στο νου σου και να επιθυμήσεις να τον βρεις. Είναι ο κόσμος που προέρχεται από τον τρόπο που σκεφτόμαστε όταν είμαστε στον ορθό νου. Έτσι δεν είναι? Οπότε αυτός ο κόσμος δεν είναι κάτι που θα κατασκευάσουμε. Είναι κάτι το οποίο υπάρχει και υπάρχει οδηγός να μας πάει εκεί. Σωστά. Όταν θα φτάσουμε εκεί, τι θα γίνει, Μαρία? Ακόμα και αυτά όμως θα ανταλλαγούν στο τέλος από το απερίγραπτο, διότι από εκείνον τον κόσμο θα μεταβείς εκεί όπου τα λόγια είναι εντελώς ανεπαρκή, σε μια σιωπή όπου η γλώσσα δεν μιλιέται, αλλά είναι όμως απόλυτα κατανοητή. Οι λέξεις δηλαδή δεν επαρκούν πια. Η επικοινωνία ξεκάθαρη και ολοφάνερη όπως η μέρα παραμένει απεριόριστη για όλη την αιωνιότητα. Ο ίδιος ο Θεός μιλά στον Υιό Του, όπως ο Υιός Του μιλά σε Αυτόν. Η γλώσσα τους δεν έχει λόγια, δεν έχει λέξεις, διότι ό,τι λένε δεν μπορεί να συμβολιστεί, άρα η λέξη είναι σύμβολο. Η γνώση τους είναι άμεση, απόλυτα κοινή και εντελώς ενοποιημένη. Μας λέει λοιπόν ότι ενώ νομίζουμε ότι αυτός ο κόσμος είναι ο πραγματικός, που εμπεριέχει όλα αυτά που είπαμε, υπάρχει ένας άλλος κόσμος που δεν τα εμπεριέχει. Δεν εμπεριέχει δηλαδή τη φθορά, το θάνατο, την εκδικητικότητα, το μίσος. Δεν τα έχει όλα αυτά. Αλλά και αυτός ο κόσμος δεν είναι ο αληθινά αληθινός. Είναι ένα στάδιο πριν τον πραγματικό κόσμο, ο οποίος είναι απερίγραπτος. Δεν υπάρχουν λόγια να τον περιγράψουν, δεν υπάρχει μια γλώσσα που μιλιέται με λέξεις, σύμβολα εκεί. Η επικοινωνία είναι άμεση αφού είναι ενωμένα όλα τα μέρη. Γι' αυτό δεν μπορεί να μας πει λοιπόν στα μαθήματα θαυμάτων τι ακριβώς είναι. Απλώς μας ενημερώνει ότι υπάρχει και ένα ακόμα επίπεδο το οποίο προσεγγίζει κανείς αφού έχει κάνει χώρο για το προηγούμενο, που είναι να δω έναν κόσμο λυτρωμένο από την επίθεση. Ναι, πράγματι. Πόσο κοντά βρίσκεσαι όταν ανταλλάσσεις αυτόν τον κόσμο για τον κόσμο που πραγματικά θέλεις? Για μερικές στιγμές σήμερα κλείσε τα μάτια σου στον κόσμο που βλέπεις και στη σιωπή του σκοταδιού παρακολούθησε τα φώτα που δεν είναι αυτού του κόσμου να ανάβουν το ένα μετά το άλλο, ώσπου το γεγονός ότι εκεί που ένα αρχίζει, ένα άλλο τελειώνει, χάνει κάθε νόημα, καθώς όλα τους γίνονται ένα.
Σήμερα τα φώτα του ουρανού σκύβουν προς εσένα, για να λάμψουν πάνω στα βλέφαρά σου, καθώς αναπάβεσαι πέρα από τον κόσμο του σκοταδιού. Υπάρχει εδώ φως που τα μάτια σου δεν μπορούν να δουν. Ο νους όμως μπορεί να το δει ξεκάθαρα και μπορεί να καταλάβει. Μια μέρα χάρη σου δίνεται σήμερα και προσφέρουμε ευχαριστίες γι' αυτό. Και έτσι περνάμε στη δεύτερη ιδέα για σήμερα. Είναι αδύνατο να βλέπω δύο κόσμους. Αναζήτησε τον έναν και ο άλλος εξαφανίζεται. Όπως βλέπουμε ξανά σε αυτή την εικόνα, ή θα δούμε δύο προφίλ ανθρώπου ή θα δούμε ένα δοχείο, ένα βάζο. Ταυτόχρονα όμως δεν μπορούμε να τα δούμε. Με το που το ένα γίνεται ευκρινές, το άλλο χάνεται. Όσο γρήγορα και αν μεταβαίνω από τη μία συνειδητοποίηση στην άλλη, στιγμία το άλλο χάνεται. Άρα αυτό το μάθημα, ακόμα και σε αυτόν τον κόσμο, μας λέει ότι ακόμα και εδώ είναι αδύνατο να βλέπω δύο κόσμους. Αλλά από τι εξαρτάται ποιο κόσμο θα δω, Μαρία μου, σε αυτό τον κόσμο των μορφών? Να δούμε αμέσως τι μας λέει γι' αυτό. Η αντίληψη είναι συνεπής, μας λέει. Ό,τι βλέπεις καθρεφτίζει τη σκέψη σου και οι σκέψεις σου απλά και μόνο καθρεφτίζουν την επιλογή του τι θέλεις να δεις. Άρα είναι μια σκέψη αρχικά. Και μετά λέει οι αξίες σου το καθορίζουν αυτό, γιατί κάθε τι στο οποίο δίνεις αξία θα θέλεις και να το δεις, πιστεύοντας ότι αυτό που βλέπεις υπάρχει πραγματικά. Άρα κάνω μια σκέψη, δίνω αξία σε κάτι, το επιθυμώ, το επιλέγω να το δω και έτσι το βλέπω και το αντιλαμβάνομαι με όλες μου τις αισθήσεις. Και το ερμηνεύω ανάλογα. Ακριβώς. Δηλαδή ξεκινάει από μία σκέψη που έχω δώσει σε κάτι αξία, είτε θετικό είτε επώδυνο. Το επιθυμώ μετά, το επιλέγω να το δω αυτό αντί για το άλλο και έτσι το βλέπω. Εδώ μπορούμε να δούμε μία σκιαγράφηση των κόσμων που μας λέει. Εμείς μπορούμε να πούμε ότι βρισκόμαστε πάνω-πάνω, στο πάνω επίπεδο. Και τα πράγματα όπως βλέπουμε είναι κουκίδες, είναι κάτι υπόλοιπα ή κάποιες κορυφές, ας το πούμε, κάποιες εμφανίσεις, εκδηλώσεις. Σημειακά αποτυπωμένα. Σημεία. Από τους κόσμους που υπάρχουν κάτω από αυτό, τον κόσμο. Έτσι λοιπόν εδώ φαίνονται όλα διαχωρισμένα στο πάνω επίπεδο, γιατί δεν φαίνεται η σύνδεσή τους από κάτω. Φεύγοντας από το πρώτο επίπεδο λοιπόν, που μας λέει ότι θέλω έναν άλλο κόσμο να δω, πάμε στο κάτω επίπεδο, που τα πράγματα είναι περισσότερο, εμφανίζονται να είναι συνδεδεμένα, γίνεται κατανοητό πια, είναι προφανές ότι είναι συνδεδεμένα, δεν είναι όμως ακόμα το όλον, το άρρητο, αυτό που δεν συμβολίζεται. Το που δεν συμβολίζεται πια είναι το τελευταίο επίπεδο από κάτω, στο οποίο όταν φτάνουμε δεν υπάρχει τίποτα από τον τρόπο επικοινωνίας του πάνω επίπεδου, ο οποίος είναι ένας τρόπος επικοινωνίας για διαχωρισμένα σημεία. Ναι. Δηλαδή στο πάνω επίπεδο έχουμε μία ξεχωριστή αίσθηση εαυτού. Εγώ αυτό το σημείο, εσύ εκείνο. Όταν όμως αρχίζουμε να βλέπουμε τον αληθινό κόσμο, βλέπουμε ότι υπάρχει αυτή η διασύνδεση, όπως βλέπουμε εδώ στην, ας πούμε, αποτύπωση των ψωμετρικών. Τι σχέση όμως έχουν αυτά με αυτό εδώ που είναι το ίδιο το βουνό, σαν να λέμε. Αν κάποιος δηλαδή είναι εδώ, δεν έχει καν συνειδητοποιήσει τι θα δει όταν θα φτάσει εδώ. Ακριβώς. Πόσο μακριά απέχει αυτό. Ναι, ακριβώς αυτό. Αυτό λοιπόν μας λέει, είναι αδύνατο να βλέπω δύο κόσμους. Ταυτόχρονα αναζήτησε τον έναν και ο άλλος εξαφανίζεται. Προχωρούμε στο επόμενο. Η αντίληψη λοιπόν είναι συνεπής, όπως το είπες. Γιατί έχει ξεκινήσει από μία σκέψη στην οποία έχω δώσει αξία, δηλαδή θέλω να δω τα πράγματα θετικά ή θέλω να τα δω αρνητικά. Και πόσες φορές δεν λέμε ο ένας τον άλλον, βρε παιδί μου, μην τα βλέπεις έτσι τα πράγματα, δες το αλλιώς, δες το αισιόδοξα. Γιατί η επιλογή είναι δική μας. Ό,τι βλέπεις καθεπτίζει τη σκέψη σου.
Ο αισιόδοξος θα βλέπει τα πράγματα από τη θετική τους πλευρά, θα δίνει κουράγιο στον εαυτό του. Θα περιμένει μια καλύτερη στιγμή, ένα καλύτερο αύριο. Ο απαισιόδοξος και μέσα στη μέση της χαράς να βρίσκεται, θα ψάχνει να βρει το λάθος, την ανεπάρκεια, την αστοχία. Έτσι είναι καθαρά θέμα επιλογής του πώς θα σκεφτούμε. Μας προκαλεί λοιπόν σήμερα και μας προσκαλεί ταυτόχρονα να αλλάζουμε τρόπο σκέψης και όρασης κατ' επέκταση και μας λέει: Διώχνω τον πειρασμό σήμερα. Οπότε εμφανίζεται απλώς με το να θυμάστε τα όρια της επιλογής του. Το μη πραγματικό ή το πραγματικό. Το ψεύδος ή την αλήθεια. Είναι αυτό που βλέπεις ή αυτό που θέλεις μόνο να βλέπεις. Η αντίληψη είναι συνεπής με την επιλογή σου. Και η κόλαση ή ο ουρανός έρχεται σε σένα όλος μαζί. Άρχισε την αναζήτησή σου για τον άλλο κόσμο, ζητώντας μια δύναμη πέρα από τη δική σου και αναγνωρίζοντας τι είναι αυτό που ζητάς. Άρα λοιπόν όλα καθορίζονται από το τι ακριβώς θέλουμε να δούμε, πώς ακριβώς θέλουμε να σκεφτόμαστε, πώς ακριβώς θέλουμε να ζήσουμε. Και τι γνώμη θέλουμε να έχουμε για τον εαυτό μας. Έτσι λοιπόν από το κεφάλαιο 24, το υποκεφάλαιο 7, με τίτλο «Χώρος της συνάντησης», βλέπουμε έναν τρόπο να σκεφτόμαστε, η δοκιμασία, το τεστ που λέμε, για την αξία του κάθε πράγματος πάνω στη γη, είναι η ερώτηση ποιο σκοπό εξυπηρετεί. Η απάντηση δείχνει τι είναι για σένα. Από μόνο του δεν έχει κανένα νόημα. Όμως μπορείς να του προσδώσεις πραγματικότητα σύμφωνα με το σκοπό που υπηρετείς. Άρα, σε κάτι που θα ετοιμάζομαι να πω στον άλλον, ας αναρωτηθώ, τώρα αυτό που θα πω, ποιο σκοπό εξυπηρετεί. Σε κάτι που θέλω να κάνω, ποιο σκοπό εξυπηρετεί. Γιατί μπορεί να ανακαλύψω ότι εξυπηρετεί ένα σκοπό του εγώ, της επιθετικότητας, του διαχωρισμού. Και ίσως τότε θελήσω να μην το κάνω. Θελήσω να το συγκρατήσω. Θελήσω να αλλάξω οδηγό και να καλέσω το πνεύμα μέσα μου να μου πει: σου προτείνω έναν άλλο σκοπό που σε συνδέει αντί να σε αποσυνδέει, που σε κάνει να νιώθεις ασφαλής και γαλήνια αντί να νιώθεις μόνη σου και ταλέπορη. Δεν είναι αυτή η παύση με την ερώτηση αυτή, Ιουλία, με αυτό που μας κάνει και συνειδητούς. Αλλιώς είμαστε στον αυτόματο και νομίζουμε ότι τα πράγματα συμβαίνουν, ενώ με αυτόν τον τρόπο προφανώς τα επιλέγουμε εμείς. Γινόμαστε δηλαδή κάπως κυρίαρχοι των επιλογών μας. Δεν είμαστε πια στον αυτόματο. Έτσι. Να δούμε λοιπόν μια ερώτηση που υπάρχει από χθες για να την ολοκληρώσουμε, που έχει απαντηθεί εν μέρη. Είναι μια ερώτηση που υποσχεθήκαμε χθες στην Ανθή ότι θα την ξαναπούμε. Ανθή, έλεγες ότι είχαμε ανεβάσει ένα βίντεο για τους ήχους Χέμι-Σίνκ όπου αναφερθήκαμε εκτενώς στην ενέργεια, αλλά πουθενά δεν αναφέρει τη λέξη ενέργεια ως μέσο για το αποτέλεσμα, ούτε καν στην αναφορά για τη σκέψη του νου μας. Όμως οι σκέψεις μας επηρεάζουν το συλλογικό νου και ο συλλογικός νους επηρεάζει τη σκέψη μας, όπως έχουμε πει. Μέσω τίνος γίνεται αυτή η αλληλεπίδραση και ισχύει ο νόμος της έλξης κατά μαθήματα θαυμάτων. Λοιπόν, είχαμε δείξει τότε αυτό το σχήμα για να δείξουμε ότι είμαστε όλοι ένα δίκτυο. Πάνω σε αυτό το δίκτυο, λοιπόν, αν υποτεθεί ότι ο καθένας μας είναι από μια λευκή κουκίδα, όταν κάποιος κινείται, ας πούμε ότι είναι ο νους του βέβαια, και καθώς κινείται δρά, η πληροφορία περνάει μέσα στο δίκτυο άμεσα. Δεν υπάρχει κάτι που να διακόπτει την μετάδοση της πληροφορίας, σαν να πρέπει να υπάρχει ένα μέσον για να μεταδοθεί η πληροφορία. Όπως ο αέρας εδώ στον ήχο, ας πούμε, χρειάζεται ένα μέσον για να έρθουν τα κύματα, τα ηχητικά κύματα να φτάσουν στο αυτί μας. Αυτό δεν συμβαίνει στο επίπεδο της συνειδητότητας, γιατί η συνειδητότητα δεν είναι ένα τοπικό φαινόμενο. Να δούμε λοιπόν εδώ το εξής. Βλέπουμε από τον Μπέμ, ο οποίος σε ένα... David Μπέμ, ο φυσικός, που το 1990 σε μία 5 ημερών conference που δόθηκε στο Άμστερνταμ με τίτλο «Τέχνη». Η τέχνη συναντά την επιστήμη και την πνευματικότητα για να αλλάξει η οικονομία. Βλέπουμε λοιπόν ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί η συνειδητότητα ακόμα και για να αλλάξει η οικονομία, γιατί η οικονομία είναι επίσης ψυχολογικό φαινόμενο. Λέει λοιπόν εκεί σε αυτή την
παρουσίαση που έκανε, τόσο ο παρατηρητής όσο και το παρατηρούμενο είναι συγχωνευμένες πτυχές μιας ολότητας, ολόκληρης πραγματικότητας που είναι αόρατη και μη αναλύσιμη. Μιας ολόκληρης πραγματικότητας. Αυτή η ολόκληρη πραγματικότητα είναι στο τελευταίο κάτω-κάτω επίπεδο. Εμείς βλέπουμε πάνω-πάνω το κομμάτιασμα αυτού του επίπεδου και αναρωτιόμαστε πώς η πληροφορία περνάει από το ένα σημείο στο άλλο. Πώς η πληροφορία περνάει εδώ από τη μία κουκίδα την άσπρη στην άλλη κουκίδα. Μα είναι προφανές ότι οι κουκίδες αυτές είναι συνδεδεμένες εδώ κάτω. Άρα δεν υπάρχει χρόνος που χρειάζεται για να μεταδοθεί η πληροφορία. Γιατί αυτές οι κουκίδες εδώ πάνω είναι η ίδια οντότητα. Άρα η πληροφορία περνάει άμεσα και ακαριαία. Και αυτό είναι επίσης το περίφημο, η εξήγηση για το περίφημο φαινόμενο που στην αρχή ήταν ένα νοητικό πείραμα του Αϊνστάιν, του Ποντόλτσκι και του Ρόιζαν, αυτών των τριών φυσικών, και λέγεται, έχει και τα αρχικά των ονομάτων τους, EPR, ακριβώς αυτό, πώς η πληροφορία περνάει από τη μία κβαντική οντότητα στην άλλη ακαρία, επειδή είναι συνδεδεμένες. Είναι διεπλεκόμενες οντότητες που ακόμα και αν τις χωρίσεις και στείλεις τη μία τέρμα αριστερά στο σύμπαν και την άλλη τέρμα δεξιά, πάλι θα επικοινωνούν με τον ίδιο τρόπο. Κάνεις μέτρηση σε ένα σωματίδιο που είναι στη μία άκρη του σύμπαντος και βρίσκεις ακαριαία ότι το άλλο σωματίδιο έχει την ίδια τιμή, μόνο αντίστροφα, γιατί η αντιστροφή αυτή κάνει ένα όλον. Με τις δύο αυτές τιμές έχουμε το όλον. Να δούμε πάλι την εικόνα με το δίκτυο. Ναι. Άρα, ενώ εγώ ας πούμε θεωρώ ότι είμαι αυτό, εσύ αυτό, η Αναστασία αυτό, η Βάσο εκείνο, στην πραγματικότητα είμαστε αυτό. Ναι, ακριβώς. Είμαστε όλο αυτό. Απλά έχουμε εστιάσει την προσοχή μας σε ένα σημείο του δικτύου, νομίζοντας ότι είμαστε αυτό το σημείο. Ενώ η πραγματική πραγματικότητα είναι ότι είμαστε όλο. Αυτό ακριβώς προσπαθούν να μας θυμίσουν τα μαθήματα θαυμάτων. Κυριολεκτικά. Και αν εστιάσει κάποιος στην πραγματικότητα, δηλαδή είμαστε μάλλον εστιασμένοι ο καθένας στην κουκίδα του. Και έτσι χάνουμε από την όρασή μας, από τη συνειδητότητά μας θα λέγαμε, την ύπαρξη όλου του δικτύου. Ακριβώς αυτό συμβαίνει. Όσον αφορά τώρα τους νόμους, τι γίνεται με τους φυσικούς νόμους και το νόμο της έλξης και τα λοιπά, αν ισχύουν. Οι φυσικοί νόμοι της φύσης αντλούν την επιρροή τους από τη συλλογική πίστη ότι μπορούν να επηρεάζουν, ότι μπορούν να επιφέρουν αληθινά αποτελέσματα στους διαχωρισμένους νόες. Από εκεί την αντλούν. Ναι, ακριβώς. Όχι ότι από μόνοι τους υπάρχουν και είναι νόμοι, θα λέγαμε... Που θα υπήρχαν και χωρίς τη συνειδητότητά μας. Ακριβώς αυτό. Παρ' όλα αυτά μπορούν να χρησιμοποιηθούν είτε για να διαχωρίσουν, είτε για να ενώσουν, για θεραπευτικούς σκοπούς δηλαδή. Σε κάθε περίπτωση αυτοί οι νόμοι από μόνοι τους είναι ουδέτεροι. Το πώς θα χρησιμοποιηθούν είναι αυτό που τους δίνει αξία. Συνεπώς ο νόμος της έλξης και οτιδήποτε άλλο αφορά το όνειρο και μόνο το όνειρο. Ο νόμος για τον νόμο του νου, ο νόμος μάλλον του νου είναι ο νόμος της επέκτασης, δηλαδή επεκτείνω αυτό που είμαι. Στην έννοια της θεότητας είναι ο μόνος νόμος, αν μπορούσαμε να το πούμε νόμο, ο οποίος ανήκει σε έναν άλλο νόμο, πολύ μεγαλύτερο, από τον οποίο μπορούν να πούμε ότι απορρέουν όλοι οι άλλοι νόμοι, αν υπάρχουν, μέσα στο νου, μέσα στο πνεύμα, είναι ο νόμος της αγάπης, αν μπορούμε επίσης να πούμε την αγάπη νόμο. Ναι, θα μπορούσαμε όμως καθώς αναζητά ο νους μας συνεχώς το Θεό σε ό,τι και αν κάνουμε, θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτό εδώ, ας πούμε, το αντικείμενο, αν το αφήσω και πέσει, θα πέσει γιατί λειτουργεί ο νόμος της βαρύτητας. Που σε ένα άλλο επίπεδο είναι ο νόμος της έλξης. Έλκει η γη το αντικείμενο. Που σε ένα άλλο επίπεδο είναι ο νόμος της αγάπης. Έλκει το ένα το άλλο. Απολαχτάρα η αγάπη. Και μετά εμφανίζεται νόμος της βαρύτητας, νόμος της έλξης. Παίρνει διάφορα άλλα ονόματα, γιατί καθώς απομακρύνεται η συνειδητότητά μας από το επίπεδο της αγάπης, έχει φτάσει να το βλέπει νόμο της βαρύτητας, ενώ από κάτω έχει αυτή την έλξη της αγάπης. Υπάρχει κάτι που τα κρατάει όλα αυτά συνδεδεμένα. Αυτό ακριβώς είχε καταλήξει ο Μπέμ. Λοιπόν, δείτε τι είχε πει τότε σε αυτή τη συνέντευξη. Είμαστε εσωτερικά συνδεδεμένοι με τα πάντα, όχι εξωτερικά συνδεδεμένοι. Η συνειδητότητα είναι μια εσωτερική σχέση με το όλο.
αλληλεπιδρά με το όλον σε ένα δούνε και λαβήν. Και ναι, Ευγενία, Πάσχα είναι πέρασμα και είναι πολύ ωραία αυτή η σκέψη σου. Να είναι το πέρασμα από την ψευδαίσθηση στην αλήθεια, μας λέει η Ευγενία, με οδηγό το Άγιο Πνεύμα. Πολύ σωστά. Με την ευκαιρία να πούμε ότι σας έχουμε στείλει ένα ενημερωτικό δελτίο, θα το λάβετε όσοι είστε γραμμένοι στην ιστοσελίδα για να παίρνετε, που περιγράφει το μήνυμα της Ανάστασης. Έχουμε ήδη θίξει το θέμα και σε ένα μάθημα, τώρα το έχουμε συμπυκνώσει και το έχουμε κάνει αναστάσιμο. Θα το λάβετε. Να θυμόμαστε λοιπόν ότι ο νους μου κρατά μόνο ό,τι σκέφτομαι με τον Θεό, δηλαδή ό,τι σκέφτομαι με την αγάπη, μόνο αυτά επιλέγω να σκέφτομαι. Με τις δύο σκέψεις, πέρα από αυτόν τον κόσμο υπάρχει ένας άλλος κόσμος που θέλω και τώρα το ξέρουμε ότι υπάρχει αυτός ο άλλος κόσμος, το γνωρίζουμε και είναι θέμα πρόθεσης. Αν η πρόθεσή μου να πάω σε αυτόν τον κόσμο, τότε τον επιλέγω. Μόνο να θυμόμαστε κάτι. Δεν πάμε μόνοι μας. Χρειαζόμαστε πάντα οδηγό. Μόνοι μας δεν μπορούμε να πάμε, γιατί έχουμε βάλει εμπόδια μπροστά. Και αυτά τα εμπόδια δεν τα βλέπουμε σαν δημιουργήματά μας, αλλά νομίζουμε ότι είναι αυτοί οντότητες που μας εμποδίζουν. Μέχρι λοιπόν να το καταλάβουμε αυτό, χρειαζόμαστε έναν οδηγό για να περάσουμε αυτά τα εμπόδια, τα οποία στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν. Έτσι είναι αδύνατο να βλέπω δύο κόσμους. Ή τον έναν επιλέγω ή τον άλλον. Ενώ δεν υπάρχει θέμα διαχωρισμού στην αγάπη, σε ό,τι κρατάω με το Θεό, εμείς όμως ακόμα σκεφτόμαστε εγωιστικά ότι υπάρχει δηλαδή κάτι να επιλέξω, κάτι ανάμεσα σε δύο πράγματα. Γι' αυτό μας λέει ότι υπάρχουν αυτοί οι δύο κόσμοι και επιλέγω τον ένα, που είναι και ο μόνος αληθινός. Ας κρατάμε λοιπόν το χέρι του Ιησού, ας κρατάμε το νου μας στο πνεύμα, την καρδιά μας στον Πατέρα, όπως και αν το δείτε, ας είμαστε στραμμένοι στον ένα κόσμο που είναι η αγάπη. Καλή εξάσκηση σήμερα, μια όμορφη μέρα για όλους, καθώς είμαστε όλοι συνδεδεμένοι πλέον. Χαίρετε. Καλημέρα.